οποία μας διάβασε, αγαπητοί μου χριστιανοί, αποτελεί μια από τις πολλές παραβολές του Κυρίου που εξηγούσε, την οποία μάλιστα την εξήγησε τους ίδιους τους μαθητάς του και τους είπε την σημασία. Η σημασία της παραβολής αυτής θα τη δούμε σε λίγο, αλλά πρέπει να δούμε για ποιο λόγο ο Κύριος μας μιλάει για παραβολές. Μιλάει γιατί τότε οι Εβραίοι παρεξηγούσαν τα λόγια του Χριστού και ήθελαν να πιαστούν από τα λόγια του και να τον κατηγορήσουν. Ο Κύριος όμως μέσα σε παραβολές έδειχνε και έδειχνε στους ανθρώπους μεγάλα και υψηλά νοήματα. Μέσα στην παραβολή αυτή είναι πάρα πολλά τα μηνύματα που αποστέλει στους ανθρώπους, όχι μόνο στην εποχή του, αλλά και στην εποχή μας. Εμείς όμως σήμερα δεν θα σταθούμε και στα τρία μέρη, στα τέσσερα μέρη που έδωσε ο σπόρος του Ευαγγελίου, γιατί μιλάει σήμερα για μια φορά και εσείς σαν εργάτες αυτού των φορασιών σας ξέρετε πόσο κοπιαστική εργασία είναι να σπέρνετε και να τερίζετε στα χωράφια σας. Γι' αυτό το παράδειγμα έδωσε ο Χριστός της εργασίας των αγροτών. Έδειξε το παράδειγμα του καλού βοριά. Και καλός βοριάς αρχικά είναι ο Χριστός που πήγε, κατέβηκε από τον ουρανό. Έγινε άνθρωπος σαν εμάς, αλλά χωρίς την αμαρτία και άρχισε να παίρνει το λόγο. Η θεία του διδασκαλία καταρχάς μέσα στις συναγωγές και έδινε το λόγο του για να συναντούν και να φύγουν από τη μαυρίλα της απιστίας και τη διαφθορά που κυριαρχούσε στα παλιά τα χρόνια. Ο λόγος λοιπόν του Θεού είναι ο πόρος αυτός που έφερνε ο Χριστός και τον οποίο πόρο του Λόγου του Θεού έφερναν αργότερα οι Απόστολοι και κατόπιν όλοι οι πατέρες της Εκκλησίας. Η χωρία των οποίων θυμόμαστε σήμερα με την μνήμη των Αγίων Πατέρων της Εκκλησίας που συγκάλεσαν όλες τις οικουμενικές συνόδους για να καταρρύψουν τα δόγματα των αιρετικών, να καταρρύψουν δηλαδή τα ψέματα και να διδάξουν την αλήθεια. Αυτοί όλοι οι πατέρες της Εκκλησίας μας είναι οι φορείς του Λόγου του Θεού μετά από τον Χριστό. Ο σπόρος είναι ένα πολύ μικρό ένας πολύ μικρός σπόρος που ρίχνουμε στο χωράφι, γίνεται σιτάρι. Αυτή την παραβολή έδωσε ο Χριστός για να δείξει ότι μένει ο σπόρος του Λόγου του Θεού φαίνεται στους ανθρώπους μικρό, ασήμαντο, αλλά επειδή κρύβει μέσα του το Λόγο του Θεού, κρύβει μέσα του τη δύναμη, την παντοδύναμη, δύναμη του Λόγου του Χριστού μας, του Θεού μας, κάνει θαύματα. Κάνει τεράστια θαύματα. Ο Λόγος που παίρνει στις καρδιές ανθρώπων όμως που δεν είναι σαν τη πέτρα, ούτε σαν τον δρόμο που όπως περάσει παλιά όταν είναι δρόμοι κομματόδοτοι, περνούσαν τα πουλιά και έτρωγαν αυτό το σπόρο που έφερνε τον σποριά. Δεν πρέπει να είμαστε σε τέτοια χωράφια, αλλά πρέπει να είμαστε αγαθοί. Να είμαστε αγαθοί και ας αφήσουμε όμως αυτές τις τρεις κατηγορίες και ας δούμε την άλλη γη, την ακαθόδη, όπου ο σπόρος απέχει, πλαστάνουμε, ναι, πλαστάνουμε, μη μας περάσει το νου ότι αυτοί οι άνθρωποι, η κατηγορία των ανθρώπων που μοιάζουν με ακαθόδη γη, είναι άνθρωποι, όχι. Είναι, μπορεί να φαίνονται, λέω να φαίνονται, γιατί στην ουσία όπως θα δείτε δεν είναι πιστοί. Να φαίνονται πιστοί, να έχουν
θα φάω, τι θα φορέσουν τα παιδιά μου και εμείς, πώς θα ανατρέψω τα παιδιά μου, σε ποια σπίτι θα ζήσω, που δεν έχω ένα καλύβι για να σε αποστάσω, να σκεπάσω το κρύο, να σκεπαστώ όταν είναι κρύο, όταν έχει κρύο το χειμώνα. Πού θα πω, αυτά σκέφτονται οι φτωχοί, οι μεροκαματιάζοντες άνθρωποι. Και τώρα μάλιστα σε εποχή κρίση που δεν έχουμε να πάμε, σκεφτόμαστε πώς θα ζήσουν, πώς θα ανακουφιστεί η οικογένειά μου τη στιγμή που δεν έχουμε να πάμε. Δεν σκεφτόμαστε, δεν σκεφτόμαστε τον Θεό και την ελπίδα, τη δύναμη του Θεού. Μετά να μας χρειάζεται αδελφοί και να πιστεύουμε απόλυτα στον Θεό, να ελπίζουμε την πρόνοια του Θεού. Και ο Θεός θα μας δώσει σε εμάς ό,τι χρειαζόμαστε. Αλλά δεν το σκέφτονται μόνο αυτό, το τι θα πάνε θα πιούν, μόνο οι φτωχοί και οι πλούσιοι σκέφτονται δυστυχώς. Και λέμε αυτοί οι κοσμικοί πλούσιοι σκέφτονται πώς θα διασκεδάσουν καλύτερα, πώς θα φροντίζουν για εκλογές και εκλογές καλύτερα. Θέλουν πολλά χρήματα. Αλλά αυτά όλα είναι για τους κοσμικούς, όχι για αυτούς που είναι μέσα στην Εκκλησία, μέσα στη χάρη του Χριστού, μέσα στη δόξα του Χριστού και των Αγίων. Το πρώτο λοιπόν αγκάθι αυτό είναι το αγκάθι των ειρηνών του Θεού. Αλλά κοντά σε αυτό το αγκάθι έρχεται και ένα άλλο αγκάθι. Είναι το αγκάθι της απάτης του πλούτου. Ναι, ομιλούμε για απάτη του πλούτου. Γιατί, όπως είπε και ο Χριστός κάπου αλλού, πώς δυσκόλο τα χρήματα έχουν οι σερέφοντες της Βασιλείας του Θεού. Είναι δύσκολο για έναν πρόσφυρο να μπει στη Βασιλεία του Θεού, όπως είναι δύσκολο σε να βάλει σε έναν άνθρωπο, να βάλει μέσα από μια τρύπο βελόνα ένα μεγάλο ζώο όπως είναι μια καρδία. Αδελφοί μου, οι δωρές, ο πλούτος λοιπόν που πει, μέρη του πλούτου και ο πλούτος μας απειλούν τη ζωή μας. Μας γεμίζουν άγχος, μας γεμίζουν στρες, μας γεμίζουν από απελπισία και φεύγουμε από την πίστη. Αλλά αδελφοί μου, οι πατέρες της Εκκλησίας μας διδάσκουν ότι ο πλούτος είναι καλός όταν ξέρουμε να το χρησιμοποιήσουμε σωστά, όταν ξέρουμε να το χρησιμοποιούμε για ελεημοσύνη, όταν ξέρουμε να χρησιμοποιούμε τον πλούτο μας για καλά έργα, για έργα καθοδογία. Κακός είναι όταν δεν το χρησιμοποιούμε, αλλά για ασήμαντες διασκεδάσεις, για να δούμε εφήμερα και παροδικά. Και το τρίτο μεγάλο αγκάθι είναι οι δονές της ζωής αυτής. Και όταν λέει οι δονές, ο Χριστός εννοεί τις εφήμερες και εφάμαντες διασκεδάσεις, τις απολαύσεις της αρκολατρίας. Και γι' αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος, ο Θεός μιλία δεν έχουν σωτηρία. Όποιοι έχουν την κοιλιά για Θεό και είναι σαρκολάτες δηλαδή και ζουν μέσα στην αμαρτία, αυτοί κινδυνεύουν να χάσουν ό,τι περισσότερο έχουν ως άνθρωποι. Τη χάρη του Χριστού. Να χάσουν δηλαδή την ελπίδα που μας δίνει ο Χριστός. Αδελφοί μου, οι Άγιοι Πατέρες της Εκκλησίας που τιμούμε σήμερα έζησαν μεταδίδοντας το σπόρο του Ευαγγελίου σε εμάς. Και σήμερα οι Πατέρες της Εκκλησίας είναι άλλοι πατέρες. Και αυτοί είναι όλοι οι Άγιοι ιεράρχες της Εκκλησίας μας, διδάσκουν και αυτοί το Ευαγγέλιο. Το δεχόμαστε το σπόρο αυτό με τις ψυχές μας ή δεχόμαστε άλλο σπόρο των κοσμίων
ζωή. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Ή τον Χριστό θα έχουμε ή τον διάβολο. Δεν συμπτύγονται τα δύο με το ένα σε μια ψυχή. Πρέπει μόνο τον Χριστό να έχουμε την ψυχή μας. Την πρόκληση της ψυχής μας να έχουμε τον Χριστό. Και όχι τις ειδονές της αρκών, ούτε τον πλούτο, ούτε τίποτα από την παίρνει. Όλα τα άλλα μας θα δίνει τον Χριστό. Και μετά, εάν έχουμε τον Χριστό μέσα μας, μαζί με τους πατέρες της Εκκλησίας και όλους τους Αγίους, θα οδηγούμε στον θρόνο του Θεού. Θα ανεβούμε στον ουρανό και εκεί θα τον σεβόμαστε.